δεκάρια. Garage episode. Νούμερο 53. Ντακάρ. 2026 τερματίσαν η μοτοσυκλέτα αυτή στην 11η θέση της κατηγορίας Motul, αυτή δηλαδή η οποία είναι, να το πούμε, η πιο δύσκολη κατηγορία. Είμαστε εδώ με το Βασίλειο που θα παρουσιάσει την περιπέτειά του στο Garage Days 8 και είπαμε και εμείς να κάνουμε ένα βίντεο το οποίο θα έχει την παρουσίασή του και να βάλουμε και κάποια πράγματα ακόμα. Σε καλωσορίζω. Καλώς σας πολύ μεγάλη τιμή που μας ήρθες εδώ πέρα στα Χανιά. Τιμή δικιά μου, αγαπάμε Κρήτη. Χαίρομαι πάρα πολύ. Οπότε έχουμε να πούμε και κάποια πράγματα εξτρά με το Βασίλη μας. Γενικά δεν είμαι άνθρωπος καλός έτσι, με λόγους, με προετοιμασία κτλ. Προτιμώ να ακολουθούμε τις ερωτήσεις του κόσμου και το πώς, τι απορίες και ερωτήσεις υπάρχουν γενικά. Οπότε εγώ απλά θα αναφέρω τα πράγματα και τα δεδομένα όπως έχουν και από εκεί και πέρα θα το χτίσουμε μαζί την κουβέντα. Δεν μ' αρέσει το στημένο και όλα στο χαρτί. Λοιπόν, ας αρχίσουμε από κάποια βασικά πράγματα. Ωραίος, συμφωνώ. Μιλάμε για έναν αγώνα ο οποίος είναι 2 εβδομάδες, 8.000 χιλιόμετρα και σε ένα περιβάλλον τελείως αφιλόξενο και ξένο, όπως είδατε, για τα ελληνικά δεδομένα. Γιατί όσο και να θέλουμε, όσο και να τα λέμε ωραία, δεν υπάρχει κάτι στην Ελλάδα που μπορείς να προπονηθείς ή να αντιμετωπίσεις τέτοιες συνθήκες. Δεν είναι. Είναι μια παραλία 400 χιλιόμετρων. Δεν υπάρχει αυτό. Πάμε παρακάτω. Δεύτερο σημαντικό κομμάτι που θέλω να ξέρει ο κόσμος είναι ότι είναι ένας αγώνας που σε εισαγωγικά, όχι σε εισαγωγικά, με αριθμούς και νούμερα, γκάλο που έγινε παγκόσμιο στους υπεραθλητές και στους ιδιαίτερους αγώνες, ήρθε δεύτερο στην κατάταξη σε σκληρότητα και δυσκολία που υπάρχει στον πλανήτη. Ξέρετε ποιο ήρθε πρώτο? Η ανάβαση στο Everest. Και δεύτερο ήρθε ο αγώνας του Ντακάρ. Τρίτο ήταν κάτι ultramarathon που γίνονται μια εβδομάδα, ξέρω εγώ, τρέχουν 1.000 χιλιόμετρα, δεν ξέρω, κάτι τρελοί άνθρωποι. Και γενικά η λίστα είχε διάφορα αθλήματα. Το θέμα είναι η δυσκολία στον αγώνα, είναι η ένταση και ο χρόνος που διαρκεί. Δεν υπάρχει άλλος αγώνας στον κόσμο που να κρατάει 2 εβδομάδες. Εντάξει, υπάρχουν κάτι ιστιοπλοϊκοί αγώνες που κρατάνε μήνες, αλλά αυτό είναι άλλο κομμάτι, είναι με κρεβάτια, είναι με αλλαγές βάρδιες κτλ. Λοιπόν, η δυσκολία σε αυτό που το κάνω εγώ είναι να διορθώσω λίγο το Γιάννη, με καλοπροαίρετα. Το έχω κάνει 4 φορές, έχουμε 4 θεματισμούς. Είναι 3 στη σειρά, έχουμε 3, το hat-trick που λέμε, το ξέρω, δεν μιλάω, δεν αγχώνεσαι. Και η πρώτη φορά ήταν το 22, μετά είχαμε το 24, το 25 και το 26. Η διαφορά είναι, για να αρχίσουμε έτσι λίγο πιο τη μαγεία που λέω εγώ και να αρχίσουμε την κουβέντα, είναι ότι το 22 είχα κάνει ένα ωραίο αγώνα, ένα ωραίο τερματισμό, αλλά ήμουνα με ομάδα υποστήριξης. Τι πάει να πει αυτό? Πάει να πει ότι εγώ γύρναγα πίσω, άφηνα το μηχανάκι μου και το κάναν όλα οι μηχανικοί. Ένας κύριος ρώτησε πριν με πολύ ενδιαφέρον και ένας άλλος κύριος για πώς είναι η ομάδα σου. Λοιπόν, το πρώτο μου Ντακάρ είναι, είχα να απαντήσω αυτή την ερώτηση. Είχα να πω ότι η ομάδα μου ήταν 2 μηχανικοί, ένα φορτηγό, κοιμόμουν μέσα, κοιμόμουν στο air condition, ήταν όλα ωραία και καλά. Πάλι μου φαινόταν extreme, δηλαδή μου φαινόταν υπερβολικά πολύ. Γύρισα πίσω, δεν θέλω να ξαναοδηγήσω με μοτοσυκλέτα, δεν με ενδιαφέρει τι γίνεται, μην μου μιλάτε για μηχανή, μην μου μιλάτε για άμμο. Αυτό ήταν το πρώτο μου σενάριο και φανταστείτε, ήμουνα σε μια κατάσταση η οποία με προσέχανε. Δηλαδή, το πρωινό μου, την τουαλέτα μου, όλα προσεγμένα, όπως το βλέπετε στα βίντεο. Και έχω ένα φίλο που το λέω κολλητό μου, το οποίο είναι κατεστραμμένος και στρογγυφαλικά σαν και εμένα, μου λέει τώρα δεν έκανες, μου λέει, Ντακάρ. Αυτό είναι εύκολο, μου λέει, είναι για πριγκίπισσα ήσουν, να τα έχεις όλα έτοιμα, μου λέει το σωστό. Είναι το παραδοσιακό, το κλασικό. Του λέω τι εννοείς? Μου λέει χωρίς βοήθεια. Τέλος πάντων, το άφησα να περάσει, το κράτησα στην άκρη του μυαλού μου. Ξέρετε, είμαι και λίγο περίεργος, εγώ είμαι ζυγός και δεν είμαι και καλά στο πώς λειτουργώ, οπότε το άφησα στην άκρη, πέρασε ένας χρόνος, γιατί έπρεπε να συνέλθω και οικονομικά, τα κόστη είναι δυσθεώρατα. Δηλαδή, μπορεί να φαίνεται ωραία, καθόμαστε εδώ, λέμε Ντακάρ και τα λοιπά, ναι, ωραία. Άμα δείτε τα κόστη, αν θα τα αναλύσουμε μετά στο βάθος της βραδιάς,
είναι εξωπραγματικά. Είναι το budget για μια περιοδία για την Υπουργό. Είναι μια τετράωρη πολυκατοικία. Λες, τι έγινε ρε παιδιά. Οι αγώνες και γενικά η ταλαιπωρία και η αντιξιότητα είναι από μικρό παιδί με ακολουθούν. Πάντα ήθελα να ρισκάρω, να παίζω, να προκαλώ τον εαυτό μου, να προχωρώ σε επόμενα βήματα και να εξελίσσομαι. Σε όλη την πορεία την αγωνιστική που είχα, ξεκίνησα με αυτό το κομμάτι. Δηλαδή ξεκίνησα με τους αγώνες πλοήγησης, τα trail ride, παιχνίδι, βρες στο δρόμο κτλ. Θέλοντας και εμείς, το αποκορύφωμα όλης αυτής της πορείας σχεδόν 20 ετών ήταν ο καημός και η επιθυμία και όλη η προετοιμασία και η ένταση να τρέξουμε ένα μεγάλο αγώνα. Αυτός ο μεγάλος αγώνας δεν είναι άλλος από το διάσημο Ντακάρ. Έχουν τρέξει όλοι οι άνθρωποι οι οποίοι έχουμε αφήσεις στα παιδικά δωμάτια μας και θέλαμε να τους δούμε από κοντά, οπότε έφτασε στο πλήρωμα του χρόνου που είχα τη χαρά και την τιμή να είμαι μαζί τους, να αγωνίζομαι μαζί τους, να υλοποιώ ένα από τα όνειρά μου και μια μεγάλη μου επιθυμία να τρέξω σε αυτόν τον αγώνα. Και όπερε γένετο. Τέλος πάντων, έπρεπε να συνέλθω γιατί το πρώτο δεν με ήξερε κανένας. Ήμουνα ο Βασίλης από τη Ραφίνα, δεν με ήξερε κανένας. Ήταν όλα από την τσέπη μου, ήταν απλά μια τρέλα που είχα όρεξη, δεν είχα βοηθούς, δεν είχα υποστηρικτές, δεν είχα τίποτα. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, αυτό το πράγμα για να συνέλθει ένας απλός εργαζόμενος θέλει δουλειά. Οπότε έγινε το 22 το βήμα, τελείωσε, το έκανα για μένα. Το 23 έπρεπε να συνέλθω οικονομικά, το 24 ήταν διαφορετικό η προσέγγιση. Λέμε, ανοίγουν οι συμμετοχές, είχα κάνει κάποιες κουβέντες με κάποιους ανθρώπους. Μέγας βοηθός και χορηγός ήταν η DNA με τα φίλτρα και λέω, ξέρεις κάτι, αυτό και αυτό και αυτό. Τι ήταν το αυτό και αυτό και αυτό? Θέλω να το δοκιμάσω στη δυσκολότερη και σκληρότερη κατηγορία που υπάρχει στον κόσμο. Ποια είναι αυτή? Η original. Τι είναι η original? Δεν έχεις ούτε μηχανικό, ούτε υποστήριξη, ούτε service, ούτε τίποτα. Τα κάνεις όλα μόνος σου. Δηλαδή είσαι εσύ, το κουτί σου και η βαλίτσα σου και το μηχανάκι. Τέλος. Έχουμε κάνει τις κουβέντες, το λέω πάμε, το ετοιμάζω, στέλνω τη συμμετοχή, δεν ήξερε κανένας τίποτα. Το ανακοινώνεται, το λέω στον κολλητό μου, του λέω πάμε να τρέξουμε original. Ο άνθρωπος που με είχε τσιγκλίσει. Και τι κάνει? Βάζει τα κλάματα. Μου λέει είσαι τρελός, τι κάνεις, εγώ το έλεγα για πλάκα, εντάξει μια χαρά είμαστε κτλ. Και έτσι ξεκίνησε ένα κομμάτι, για να μην μακρηγορώ πολύ, δεν ξέρω και τι χρόνο έχουμε. Ξεκίνησε ένα κομμάτι που για μένα θα ήταν το μεγαλύτερο αγωνιστικό μου κομμάτι μέχρι στιγμής στην αγωνιστική μου καριέρα, το οποίο δεν το αλλάζω με τίποτα. Τι πάει να πει, δεν το αλλάζω με τίποτα. Βλέπετε και φωτογραφίες, ό,τι θέλετε απορίες και μετά θα τις αναλύσουμε. Είναι ακριβώς με το που μπει στον παλμό, γιατί είναι δύσκολο. Το πρώτο, δεν σας κρύβω, ήταν πολύ δύσκολο. Δηλαδή να οδηγάς 600-700 χιλιόμετρα τις μικρές μέρες και 800-900 τις μεγάλες, να γυρνάς πίσω και να πρέπει να στήσεις τη σκηνή σου, να φτιάξεις το μηχανάκι σου, να πας να βρεις να κάνεις μπάνιο, να φας. Είναι μια λίστα από πραγμάτων η οποία είναι μεγάλη και επίπονη. Το πρώτο ήταν δύσκολο, αλλά σε βάζει σε μια διαδικασία το πώς ήταν τότε. Το 70, το 80, το 90 που οι άνθρωποι, όλοι αυτοί για μένα είναι εξερευνητές, γιατί τότε ήταν σαν να κάνεις εξερεύνηση, να διασχίσεις τη Σαχάρα με ένα χάρτη και μια πηξίδα. Πώς το ζούσανε τότε, οπότε έπαιρνες μεγάλο κομμάτι αυτού του παλμού. Φεύγουμε από τα απλά. Πρόσεξε τώρα ερώτηση. Πάμε. Θα πιάσουμε να βαθμολογήσουμε μηχανάρες του Ντακάρ από το 1 ως το 10. Ωραία. Έτσι, το έχουμε? Ναι. Λοιπόν, θα βάζεις και εσύ, θα βάζω και εγώ. Γιατί εντάξει, είμαι και εγώ παλιός, μπορώ να έχω μια αποψούλα. Αντικειμενικότητα. Εσύ βέβαια έχεις τους δύο ψήφους στον ένα, γιατί είσαι και 4 φορές τερματίσαντας στη σειρά. Φόρο νερό. Έχει μια βαρύτητα. Ναι. Λοιπόν, 6500. Ωραίο μηχανάκι. Από 1 έως 10. 1,6. Με την εποχή του θα το πάμε το καθένα. Με την εποχή δεν θα το πάμε τώρα με τους άντρες στο μηχανάκι. Εντάξει, όχι, ναι, σίγουρα. Ωραία, όχι, ένα 7,5. 7,5. Ναι, βέβαια δεν έπαιρνε μπροστά με τίποτα, αλλά ένα 7,5. 4. Οκ. 6,600. Ναι, έβαλα πολύ γιατί το εξάρι είναι πολύ καλύτερο. Α βάλουμε ένα 8,5. Δεν τα έχεις στο μυαλό σου όπως τα έχω εγώ. Ναι, ένα 8,5. Σωστό. 7.
Χουψβάρνα μισή, δηλαδή του στρατού του Γαλλικού. Ναι, το δίχρονο. αυτόματο. Το αυτόματο δίχρονο, 5, βαριά. Κι εγώ 4. Βαριά 5. Αυτό, εν πάση περιπτώσει, στρατιωτική μοτοσυκλέτα που τερμάτιζε. Πολύ προβληματικό όμως, αλλά οκ, ναι. Προβληματικό δεν είναι, σε βεβαίω. Πάμε τώρα. Africa Twin. Το 6,5. Ναι. 6,5 παραπάνω κυβικά έτρεχε, αλλά αυτό. Καλά, ναι, το 6,5 που ήταν για τους κοινούς θνητούς. Πολύ ωραίο μηχανάκι. Θα του βάζα ένα 7 γιατί βαραίνουμε αρκετά. Ένα 7. Ωραία. Πρόσεξε γιατί θα σε χτυπήσω στο τέλος. Ναι, πάμε. Όχι, ναι. Λοιπόν, Τενερέ. Τενερέ λέγοντας Τενερέ, το Super Τενερέ. Ωραίο. Βέβαια, όπως το είχαν, ήταν καμία σχέση με το εργοστάσιο, με αυτό που μπορούσε ο κόσμος, γιατί είχε πάρα πολλά κιλά, πάρα πολλά λίτρα βενζίνη. Ένα 7,5-8 εκεί πέρα θα το έπαιζα, γιατί απλά είχε γράψει πολύ μεγάλη ιστορία. 7. Είσαι πολύ πιο high από μένα εσύ. Εντάξει, γιατί σκέφτομαι την ιστορία. Κοίτα, το θέμα είναι τώρα με το Ρο 80, ξέρεις ότι είμαι μπεμβεδάκιας, το ξέρεις. Αλλά απέδειξε και ότι ήταν ένα πάρα πολύ σκληροτράχυλο μηχανάκι, το Ρο 80, Ρο 100 φτιαγμένο. Και τα 65 που τα φορτώνανε και ναι, όχι, θα έβαζα ένα 8,5 γιατί μ' άρεσε και το πώς το είχαν φτιάξει και ήταν ωραίο. 6. 6, Dear Big. Dear Big, ωραίο. 7,5. 7,5, ναι. Θα το βάζα. Πεμβέτο μονοκύλινδρο που κέρδισε κιόλας. Ναι, κοίτα, αυτό που κέρδισε δεν έχει καμία σχέση με αυτό που μπορούσε να αγοράσεις. Εντάξει. Θα έβαζα ένα 7. Ένα 7 για απλά γιατί είχαν κάνει ένα μοτέρ που άντεξε όλο τον αγώνα και δεν έσπαγε. Γι' αυτό. 7. Κι εγώ. Εκεί, γιατί ήταν και ωραίο σχεδιαστικά. Ναι, ένα 7. Δεν οδηγιόταν από κοινό θνητό, αλλά ένα 7. Σου βάλω δύσκολο τώρα. Τζιλέρα Ντακότα. Ντακότα, έχει τύχει και έχω δει ένα από κοντά. Αρσί μάλλον. Ναι, έχω δει από κοντά. Μιλάμε τώρα για ελέφαντα σοβαρό, όχι αστεία. Ένα 6 επικός. 5,5, όχι 6, 5,5. 5, αλλά ήταν πολύ όμορφο. Ήταν πολύ όμορφο, ήταν πληθωρικό μηχανάκι. Και τώρα πάμε να τα δώσουμε όλα. Τελευταίο μηχανάκι. Τι λες να βάλω τελευταίο μηχανάκι? Τι, ένα 9,5 θα βάλεις. Ή θα πάμε πιο παλιά. Κατέ με 9,5. Όχι. Ποιο? Ωραία. Κρατάμε το κατέ με το 9,5. Ωραία, ναι. Βάζουμε βαθμολογία. Πάμε, μ' αρέσει τώρα, με τριγκάρεις. Ποιο θα βάλεις? Όχι, βάλες το κατέ με το 9,5. Θα βάλω ένα 8,5. Και τώρα δεν θα σου πω βαθμολογία, θα σου πω αυτό ή εκείνο. Κατέ με 9,5 ή γκατζίβα Elephant? Κατέ με 9,5. Όχι ρε φίλε. Κλειστά τα μάτια. Έλα ρε φίλε, είναι θρυλικό το άλλο. Είναι θρυλικό, αλλά οδηγικά είναι πολύ δύσκολο. Αλλή μονό του. Εκείνη την εποχή και το Μαρόκο ήταν πολύ δύσκολο. Ναι, όχι. Το κατέ με 9,5 ήταν από τα πιο ωραία μηχανάκια που έχει περάσει σε έρημο. Βαθμολογία στον γκατζίβα? 7,5 σίγουρα. 9. 9, δεν ξέρω. Πρέπει να το οδηγήσω, δεν ξέρω. 9. Και πάμε έτσι σήμερα στα 450. Πάμε. Κατέ με Χουψβάρνα. Το ίδιο πράγμα. Δεν έχει σημασία, είναι διαφορετικό το Αν έπρεπε να διαλέξω χρωματικά, θα διάλεγα το Χουσβάρνα γιατί μου αρέσει το θαλασσί. Ωραίος τρόπος να σκέφτεσαι. Γιατί παλιά, κακά τα ψέματα, δεν είχαν τη χλίδα και την υπεροψία που έχουν τώρα. Μηχανές, αυτοκινούμενα, catering. Όλο είναι μια μεγάλη βιομηχανία. Ήταν απλά το μηχανάκι τους. Ας ελπίσουμε μην πάθει κάτι. Άμα πάθει κάτι, θα πάμε σε κάνα χωριανό στο Μαρόκο να βρούμε κάνα κομμάτι από το φτερό από κάνα παλιό αεροπλάνο, να το κολλήσουμε στο μοτέρ να συνεχίσουμε. Ήτανε τέτοια φάση. Οπότε μπήκα πολύ σε αυτό το ρυθμό και σε αυτό τον παλμό ότι του στυλ, κοίτα, είσαι μόνος σου. Είσαι εσύ και το μηχανάκι σου. Σίγουρα με κάποιες δικλείδες ασφαλείας, δηλαδή μπορείς να έχεις ανταλλακτικά, αλλά για να έχεις ανταλλακτικά πρέπει να γυρίσεις πίσω. Άρα το πρώτο και πιο δύσκολο κομμάτι είναι ότι ό,τι και αν γίνει, έπεσες, έχεις μηχανική βλάβη, οτιδήποτε, πρέπει να καταφέρεις να γυρίσεις πίσω. Αν δεν γυρίσεις πίσω, απαγορεύεται οποιαδήποτε εξωτερική βοήθεια, εκτός από συναγωνιζόμενό σου. Όταν γυρίσεις πίσω, αρχίζει πάλι άλλο ενδιαφέρον. Απαγορεύεται οποιαδήποτε εξωτερική βοήθεια, εκτός από τον εαυτό σου και συναγωνιζόμενό σου στην ίδια κατηγορία. Δηλαδή, φέτος, ας πούμε, για παράδειγμα, ήμασταν 28 άτομα. 28 άτομα, μαζί με σένα, άρα 27 άτομα είναι τα μόνα που μπορούν να σε βοηθήσουν. Και μην ξεχνάμε ότι όλοι αυτοί είναι στο ίδιο καζάνι με σένα, οπότε τι θα κάνει ο άλλος, θα κοιτάξει να σε βοηθήσει επειδή εσύ, ξέρω εγώ, έχεις ένα πρόβλημα με το μοτέρ, ή θα κάτσει να κάνει μπάνιο, να πάει να φάει, να πάει να ξεκουραστεί, να. Είναι μια διαδικασία πραγμάτων πολύ δύσκολη και πολύ πολύπλοκη, οπότε πρέπει να οργανώνεσαι
σε ένα ρυθμό ο οποίος να μην σε καταβάλει. Λέμε όλοι, ναι, πάμε για επιδόσεις κτλ. Δεν μπορείς να πας, δεν μπορείς. Μπορείς, άμα θες να ρισκάρεις. Δεν μπορεί να πας για επιδόσεις, αν το απόγευμα πρέπει να φτιάξεις το μηχανάκι σου, να αλλάξεις λάδια, να αλλάξεις λάστιχα, να τσεκάρεις τα πάντα, ακτίνες, φυξίματα κτλ. Μετά να στήσεις τη σκηνή σου, να κουβαλήσεις το κουτί σου, να κουβαλήσεις τα ρούχα σου, να πας στο μπάνιο, που πολλές φορές μπορεί να είναι 1 ή 2 χιλιόμετρα μακριά. Να πας μετά στο catering, άλλα 500 μέτρα μακριά, να φας κάτι. Μετά, αν σου περισσέψει χρόνος, τότε είσαι σε πολύ πολύ καλή κατάσταση. Πας για μια φυσικοθεραπεία, αν τα καταφέρεις. Πολύ δύσκολο. Εγώ στις 2 εβδομάδες κατάφερα 3 μέρες. Κατά μέσο όρο. Και μετά να προσπαθήσεις να κοιμηθείς σε μια σκηνή και ένα υπόστρωμα που υποτίθεται, και το λέω υποτίθεται γιατί θα το αναλύσουμε μέσα είναι όλοι το ίδιο. Η διοργάνωση σου δίνει μια σκηνή, έναν υπνόσακο και έναν υπόστρωμα. Μπορώ να σας πω με βεβαιότητα ότι κανένας δεν χρησιμοποιεί το υπόστρωμα που σου δίνει η διοργάνωση, γιατί είναι σαν μια σερβιέτα, δεν μπορείς να κοιμηθείς εκεί πέρα. Την πρώτη χρονιά όμως το έκανα γιατί δεν ήξερα. Μέχρι την πρώτη χρονιά που οδήγησα original, όχι την πρώτη χρονιά. Πρώτη χρονιά είπαμε δεν την αφήνουμε καθόλου, ήμασταν στα πούπουλα. Στρωματάκι, air condition, τελείωσε. Την πρώτη χρονιά το έκανα γιατί εγώ δεν το ήξερα. Μέχρι που στο rest day, δηλαδή μετά το πέρας μιας εβδομάδας, ζήτησα από ένα φίλο μου, του λέω: σε παρακαλώ, φέρε μου κάτι να κοιμάται άνθρωπος. Και μου έφερε ένα στρώμα, το οποίο τρύπησε την τρίτη μέρα, οπότε ξανακοιμόμουν πάλι κάτω στο δάπεδο. Είχε ένα στήσιμο, μια περιπλοκή, οπότε αυτό το πράγμα έχεις τελειώσει τη μέρα σου, κοιμάσαι, αν όλα πάνε κατευχήν, 7 ώρες, το μέγιστο, και μετά με το που ξυπνήσεις, ένα νορμάλ άνθρωπος θα έλεγε τι κάνω, πάω για πρωινάρα, γυρνάω, κάνω μια βόλτα, στέλνω κάνα μηνυματάκι αγάπη μου, καλημέρα κτλ. Όχι, το πρώτο πράγμα που κάνεις είναι ντύνεσαι μέσα στη σκηνή, γιατί πρέπει να μαζέψεις τη σκηνή. Άρα ό,τι έκανες πριν, ξέρω εγώ, ό,τι έστησες πριν 10-11 ώρες, πρέπει να το ξεστήσεις. Δηλαδή να το πακετάρεις, να μαζέψεις τα πράγματά σου, να τα βάλεις στο κουτί σου, να τα βάλεις στην τσάντα σου, να τα κουβαλήσεις στο φορτηγό που τα κουβαλάει, να ντυθείς και μετά ξεκινάει το πρωί σου. Δηλαδή μετά ξεκινάς πρωινό, τουαλέτα, ό,τι χρειάζεσαι, να πας στο μηχανάκι σου και να ξεκινήσεις τη μέρα. Σκεφτόμουν τώρα. Λέω τώρα τυχαίες σκέψεις, ρε παιδί μου. Σάντερς ή Μπεναβίδης? Ο Σάντερς γιατί είναι πολύ πιο επικοινωνιακός και είναι και τρελοκομείο. Ωραία. Μπεναβίδης είναι λίγο σοβαρούλης για μένα. Μπεναβίδης ή Πέτερ Χάνσελ? Άλλη σχολή, θα πάω Μπεναβίδης. Μπεναβίδης ή Οριόλη? Οριόλη, εντάξει, ο άνθρωπος είναι legend το λιγότερο. Το βλέπεις εδώ. Ναι, Οριόλη, όχι, ξεκάθαρα. Έχουμε κοινό σημείο. Τώρα θα κάνουμε έτσι μια μικρή περιγραφή πώς είναι μια τυπική μέρα στον Ντακάρ. Αγωνιστική μέρα, για να καταλαβαίνουν και όσοι δεν έχουν επαφή. Τελείωσε, μάζεψες, περιγράψαμε το πρωινό, έχεις μαζέψει τα πράγματά σου, οπότε τι κάνεις, καβαλάς την υπέροχη μοτοσυκλέτα σου, που είναι όνειρο πολλών και δικό μου ήταν όνειρο για πολλά χρόνια, μέχρι που καβάλισα μία. Λοιπόν, από εδώ έχω την ευκαιρία και την τιμή και τη χαρά να σας γνωρίσω τον Αρίωνα. Ο Αρίωνας είναι ένα KTM Rally Replica 450 του 2026. 2026 είναι το μοντέλο, 2025 παραγωγή. Είναι περιορισμένης παραγωγής, είναι στα 130 τεμάχια το χρόνο και πρέπει να τον προπαραγγείλεις αρκετά νωρίτερα. Οι ιδιαιτερότητες που έχει τώρα αυτό εδώ πέρα το μικρό τεχνολογικό θαύμα. Έχει 3 ντεπόζιτα, 2 μπροστά, 1 πίσω. Συνολικής χωρητικότητας 33 λίτρα. Έχει τον πύργο πλοήγησης που βάζουμε μέσα το τάμπλετ και τα όργανα πλοήγησης που είναι όλος από κάρμπον, απαραίτητο συστατικό για να μπορέσουμε να κάνουμε πλοήγηση στους αγώνες ραλί που έχει φτιαχτεί. Έχει εργοστασιακές αναρτήσεις, ιδιαίτερο μοντέλο υψηλών επιδόσεων και μπροστά και πίσω. Έχει πολύ μεγάλα μασπιέ, μεγαλύτερες διαδρομές ανάρτησης για να υπερπηδεί όλα τα εμπόδια και του αρέσουν οι μεγάλες ταχύτητες. Και τι κάνει, σου λέει ξεκίνα από εδώ, δεν ξέρω και ακριβώς τις αποστάσεις στην Κρήτη, αλλά θα το πω με τον ελλαδικό χώρο. Σου λέει ξεκίνα από την Αθήνα και πήγαινε στη Λάρισα για να ξεκινήσει η ειδική. Δηλαδή τι κάνεις, ξεκινάς 5 ώρα το πρωί,
σε εθνική ή μικρούς επαρχιακούς δρόμους και πας Αθήνα-Λάρισα, 300 χιλιόμετρα. Και σου λέει, ωραία, καλώς ήρθατε, έχει ξημερώσει, γιατί ο κανονισμός λέει ότι δεν μπορεί να ξεκινήσει κάποιος αναβάτης αν δεν έχει ξημερώσει. Οπότε οι πρώτες εκκινήσεις είναι πάντα με την πρώτη λιαχτίδα του ήλιου. Γι' αυτό και είναι ένα υπέροχο συναίσθημα. Σχεδόν κάθε μέρα βλέπεις την Ανατολή. Αλλά αυτό είναι κάτι που θα το πούμε σε βάθος χρόνου. Οπότε, τι κάνεις, πας από εκεί, από Αθήνα, Λάρισα, φτάνεις και εκεί ξεκινάει ο αγώνας. Οπότε ο αγώνας ξεκινάς Λάρισα και πας Κήπους. Πας στα σύνορα με την Τουρκία. Δηλαδή κάνεις 400-500 χιλιόμετρα, 370 ανάλογα. Τελειώνεις εκεί και λες, αχ, τι ωραία, τελείωσα. Κάπου να φάω, να κάνω κάτι. Όχι, σου λένε, δεν τελείωσες. Τελείωσε η ειδική. Φύγε από τους Κήπους και ξαναγύρνα Καβάλα για να μπορέσεις να γδυθείς. Με την καλή έννοια, μην παρεξηγηθούμε. Φτάνεις Καβάλα, τι σε περιμένει, η ίδια αλληλουχία που είπαμε πριν. Πάρε το κουτί σου, στήσε τη σκηνή σου, φτιάξε το μηχανάκι σου, κάνε όλη τη λίστα όπως είπαμε πριν. Ελπίζοντας να μην έχεις κάποια ζημιά, να μην έχεις κάποια τούμπα, να μην χρειάζεσαι ιατρική φροντίδα, να μην έχει το μηχανάκι σου κάποια απέτηση. Και αυτό με μια φυσική ροή, γιατί κάθε 2-3 μέρες το μέγιστο πρέπει να αλλάξει και λάστιχα. Κάθε 2-3 μέρες πρέπει να αλλάξεις λάδια. Κάθε μέρα ελέγχεις τη μοτοσυκλέτα, αν έχει σφιξίματα, αν έχει περίεργες φθορές ή οτιδήποτε, να είσαι με ακρίβεια, να είσαι σωστά, δομημένα. Οπότε αυτό το κομμάτι, μάλλον αυτή τη συνταγή, με μια μικρή διαφοροποίηση ωραρίου, τη βάζουμε για 2 εβδομάδες. Με μια ημέρα ανάπαυλας, που είναι για όλους τους υπόλοιπους ανάπαυλα εκτός από εμάς, μετά από 7 μέρες, 7 αγωνιστικές μέρες. Και γιατί λέω για όλους τους άλλους εκτός από εμάς. Η ημέρα ανάπαυλας που λένε είναι για όλες τις ομάδες, ουσιαστικά να ξαναχτίσουν τη μοτοσυκλέτα, παύλα αυτοκίνητα, παύλα φορτηγά κτλ. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι οι ίδιοι τρώνε σχεδόν κάθε 2 ώρες για να συνέλθουν να μαζέψουν θερμίδες, κάθονται, λιάζονται κτλ. Αυτό είναι για μια κανονική ομάδα. Για το τσούρμο των τρελών της Original, τι σημαίνει? Είναι μια ευκαιρία να κάνεις όλες τις βαριές εργασίες της μοτοσυκλέτας σου που σου παίρνουν ώρα τις καθημερινές μέρες. Δηλαδή, αλλάζεις αλυσιδογράναζα, αλλάζεις δίσκους, πολλοί κάνουν σέρβις αναρτήσεις, αλλάζουν λάδια στις αναρτήσεις, κοιτάς τριβές, αλλάζεις ρουλεμάν τροχών, αλλάζεις πράγματα, φτιάχνεις τα σετ με τα λάστιχά σου, αλλάζεις πάρα πολλά πράγματα τα οποία δεν μπορεί να τα κάνεις μια καθημερινή μέρα. Και όταν τελειώσεις με αυτά, αρχίζει το ακόμα πιο ενδιαφέρον πράγμα. Τι κάνεις? Πλένεις. Πλένεις τα ρούχα σου, πλένεις τις μπότες σου, πλένεις τη σκηνή σου. Γιατί ανάλογα τη χρονιά, φέτος ήταν μια ωραία χρονιά, σε εισαγωγικά εύκολη. Πέρσι, κάθε δεύτερη μέρα είχε ανεμοθύελες. Είχαμε καταλήξει να είχε πιο πολύ άμμο μέσα στη σκηνή από ότι έξω. Οπότε όλο αυτό το κομμάτι αρχίζει και μαζεύεται. Οπότε εσύ τι γίνεται? Έχεις μία μέρα η οποία είναι, ξαναλέμε, η μέρα ξεκούρασης και ανάπαυλας, που εσύ από τη στιγμή που ξυπνάς μέχρι σχεδόν τη στιγμή που χαλαρώνεις το απόγευμα είσαι non-stop δουλειές. Άρα δεν υπάρχει ξεκούραση ή ανάπαυλα για σένα. Βέβαια υπάρχει ξεκούραση από το κομμάτι το οδηγικό, που τελικά, αν με ρωτάτε, είναι πιο ξεκούραστο να οδηγάς παρά να κάνεις όλες αυτές τις εργασίες. Μετά βέβαια έχει και όλα τις δημόσιες προβολής, ας το πούμε, τα θέματα που έρχονται εκεί οι ομάδες, κάνε βίντεο, κάνε συνεντεύξεις, κάνε όλα αυτά που πρέπει και ξέρεις, εσύ αλλάζεις αλυσιδογράναζα, σταματάς. Πάμε μια συνέντευξη. Κάνεις από εδώ, κάνεις. Σε βγάζει λίγο από το ρυθμό σου. Είναι μια μέρα η οποία είναι πολύπλοκη και θέλει διαχείριση πολύ καλή για να μην φτάσεις να είσαι στο τέλος της νύχτας και να μην έχεις τελειώσει τη διαδικασία. Και επίσης μην ξεχνάμε πάλι ότι προσπαθείς να κοιμηθείς όσο περισσότερο γίνεται, γιατί την άλλη μέρα το πρωί ξεκινάει πάλι το ίδιο τροπάρι. Σηκώνεσαι, μαζεύεις τα πράγματά σου, ετοιμάζεσαι για να κάνεις από 600 χιλιόμετρα μέχρι 900, ανάλογα πώς έχει δομήσει το πρόγραμμα, η διοργάνωση. Τώρα πάμε λίγο στα αγωνιστικά που έχετε όλοι απορίες. Τι γίνεται? Ο Αρίωνας είναι μια πάρα πολύ ιδιαίτερη μοτοσυκλέτα, στημένη, κομμένη και ραμμένη για αυτό το πράγμα. Έχει εξελιχθεί μέσα από τους αγώνες για τους αγώνες.
Τι την κάνει ιδιαίτερη? Την κάνει ότι έχει μια πολύ μεγάλη αυτονομία ανάλογα τις συνθήκες, η οποία της επιτρέπει να κουβαλάει 33 λίτρα βενζίνη και της δίνει μια αυτονομία ανάλογα το τερέν από 200-250 χιλιόμετρα μέχρι 600 χιλιόμετρα, ανάλογα τη χρήση που έχεις. Οπότε με αυτή την πάσα σε εισαγωγικά θέλω να πω ότι η διοργάνωση έχει μια ευθύνη να μας έχει ανεφοδιασμούς ανάλογα τι έχουμε να αντιμετωπίσουμε από 180 χιλιόμετρα μέχρι 230. Αυτό είναι το όριο που πρέπει η διοργάνωση να έχει βιτία μέσα στη διαδρομή για να γίνεται ο ανεφοδιασμός. Ναι, ο ανεφοδιασμός γίνεται με βιτία. Μην φανταστείτε βενζινάδικα και φαρφάλες και φαντεζή. Βιτία, δηλαδή τίποτα απολύτως δεν έχεις. Δεν έχεις καμία, μοντέρνα πρόσβαση σε πράγματα, να πεις να πάω να πάρω ένα σνακ ή οτιδήποτε. Όχι. Στους σταθμούς ανεφοδιασμού υπάρχει μόνο νερό, τίποτα άλλο. Οπότε, για να απαντήσω και άλλες ερωτήσεις, ό,τι θες να φας και να πιείς, πρέπει να το κουβαλάς πάνω σου. Δηλαδή πρέπει να έχεις μεριμνήσει για την διατροφή σου, τη σύντηση και την ενυδάτωση όλης της ημέρας. Το μόνο που μπορούν να σου παρέχουν είναι νερό, τίποτα άλλο. Σε κάθε ανεφοδιασμό, χοντρικά ας πούμε σε κάθε 200 χιλιόμετρα της διαδρομής, σε κάθε ανεφοδιασμό υπάρχουν, δεν θα έλεγα διασώστες, υπάρχουν εκπαιδευμένοι γιατροί, γιατί δεν είναι διασώστες, είναι όλοι γιατροί. Τι γίνεται τώρα? Ανάλογα τις επιδόσεις σου και ανάλογα το που είσαι, και αυτό το έμαθα μόλις φέτος από ένα πολύ καλό μου φίλο που ήταν στη διοργάνωση γιατρός, ο Δημήτρης, ήταν ο υπεύθυνος χειρουργικής που με είχε βοηθήσει κιόλας πριν 2 χρόνια όταν είχα τραυματιστεί. Τι γίνεται? Υπάρχει μια λίστα στη διοργάνωση ανάλογα σε τι κατάσταση είσαι. Τι πάει να πει αυτό? Αν είσαι από τη μέση και πάνω, δηλαδή άνετος, ρολάρεις, πας και φτάνεις χαρούμενος, τραλαλή, τραλαλά, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα, σε ρωτάνε θες κάποια βοήθεια? Όχι. Οκ, προχωράνε. Αν είσαι από τη μέση και κάτω, αργείς, έχεις πέσει, είσαι χτυπημένος, έχουν καταγράψει ότι έχεις κάποιο τραυματισμό τις προηγούμενες μέρες, σε πιάνουνε και είναι μια μικρή ανάκριση. Πώς είσαι? Θες νερό? Τι κάνεις? Έχεις φαγητό? Δείξε μου το φαγητό σου. Είσαι καλά? Δείξε μου το νερό σου. Και είχε πολύ πλάκα γιατί είχα μπει σε αυτή τη λίστα 2 χρόνια πριν και δεν το ήξερα και μου φαίνονταν περίεργο. Όλοι ήταν ξαφνικά πολύ ευγενικοί μαζί μου. Λέω: τι θες νερό? Πάρε μια κοκακόλα. Λέω: τι έχει γίνει? Είχα μπει σε αυτή τη λίστα γιατί ήμουν τραυματισμένος και ήμουν τελείως χαμηλά και φέτος έδωσα απάντηση μετά από 2 χρόνια. Απλά για να καταλάβετε το πόσο πολύπλοκη είναι η διοργάνωση του Ντακάρ και πόσο σε πόσο ασφαλής είσαι. Οπότε είχαμε άτομα φέτος που τρέχανε 9 μέρες με σπασμένη κλίδα. Έχετε δοκιμάσει, ξέρω εγώ, να φτερνιστείτε με σπασμένο πλευρό? Φανταστείτε, το άλλος έτρεχε 9 μέρες με σπασμένη κλίδα. Εγώ ούτε να το σκέφτομαι δεν θέλω. Το έχω κάνει σε αντίστοιχο, έχω με διαλυμένο άκρα, αλλά είναι αλλού το επίπεδο. Συν τα ελικόπτερα, απλά σας δίνω μια εικόνα για την ασφάλεια, όσο ασφαλής μπορείς να είσαι. Έχουν 14 ελικόπτερα, έχουν παντού μέσα στη διαδρομή νοσοκομιακά, 4x4 τζιπάκι κτλ. Βλέπεις κόσμο συνέχεια, αλλά δεν πάβει να είσαι στο όριό σου. Αυτό μια μικρή αναφορά όσον αφορά το κομμάτι της διοργάνωσης και το αν είμαστε ασφαλείς ή όχι. Σίγουρα αυτό μπορώ να σας πω για φέτος, ήταν μακράν από τους πιο γρήγορους αγώνες που έχω κάνει. Τι είπα να πει γρήγορους αγώνες? Είχε μια πολύ καλή ευκολία, γιατί όσο πιο γρήγορος είναι ο αγώνας, τόσο μεγαλύτερη είναι η μέση ωραία, τόσο πιο γρήγορα γυρνάς πίσω. Τι σημαίνει όσο πιο γρήγορα γυρνάς πίσω? Περισσότερος χρόνος για σένα και για τη μοτοσυκλέτα. Βέβαια, από την άντιπερα όχθη είναι και πάρα πολύ επικίνδυνος, γιατί όσο πιο τεχνικός είναι ένας ο αγώνας, είναι και τόσο λιγότερες ή περισσότερες οι ζημιές ανάλογα από ποια πλευρά θα το δούμε. Φέτος, οι ζημιές ήταν ότι αν πάει κάτι λάθος, είσαι εκτός αγώνα. Δεν μπορεί, δηλαδή, αν πέσεις με 140 χιλιόμετρα, 150, δεν σηκώνεσαι και λες «Αχ, φτερνίστηκα, έπεσα, σηκώθηκα». Δεν σηκώνεσαι. Οπότε το μηχανάκι είναι διαλυμένο ή οτιδήποτε. Τις προηγούμενες χρονιές είχαμε περισσότερους μικροτραυματισμούς και περισσότερες εγκαταλείψεις, γιατί ήταν μικρές ταχύτητες σε πολύ πιο τεχνικά τερέν. Φέτος είχαμε
τεράστια απόκλιση σε μεγάλες ταχύτητες, λιγότερες εγκαταλείψεις, αλλά όσοι είχαν τη στιγμή τους δεν συνεχίζανε. Οπότε πάλι βλέπουμε μια διαφοροποίηση το πώς στείνει ο διοργανωτής τον αγώνα και πώς θέλει να παίξει ουσιαστικά με τους πελάτες που είμαστε εμείς. Όσον αφορά τώρα το κομμάτι της ασφάλειάς μας, σαν αναβάτες, είναι υποχρεωτικό πλέον τα τελευταία 5 χρόνια να φοράμε αερόσακους. Δεν μπορείς να ξεκινήσεις χωρίς να φοράς αερόσακο και από φέτος, δηλαδή και το 26, είναι υποχρεωτικό να φοράμε και με καινούργιες προδιαγραφές κράνη της FIM, που είναι μια ειδική κατηγορία κράνη που είναι για αγώνες υψηλών στάνταρ κτλ. Σίγουρα μπορώ να σας πω ότι είμαι από τους ανθρώπους αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα που έχω χρησιμοποιήσει τον αερόσακο πιο πολύ από όλα. Δηλαδή η Alpine Star έχει το όνομά μου στα αρχεία κλείσει, γιατί τους έπαιρνα και έλεγα στείλτε κάνιστρα που έλεγε γιογκάς. Οπότε είναι ό,τι πιο ασφαλή μπορεί να φοράς και το προτείνω και σε όλους, όχι σε θέμα marketing, είναι θέμα ό,τι πιο ασφαλή μπορεί να βάζεις για να προστατεύσεις και να σέβεσαι τον εαυτό σου. Οπότε στο κομμάτι της ασφάλειας και του εξοπλισμού, σίγουρα ένα πολύ καλό κράνος, σίγουρα ένα αερόσακο, σίγουρα πολύ καλή προστασία για τα γόνατα και μετά μπότες που φοράει όλος ο κόσμος ανάλογα τις μπότες που θέλει να φοράει. Και αυτός είναι και ο απαραίτητος εξοπλισμός που σου ζητάει η διοργάνωση. Θες να τρέξεις με φόρμα, θες να τρέξεις με νυχτικό, θες να τρέξεις με στολή, δεν τους ενδιαφέρει, τους ενδιαφέρει μόνο το από μέσα. Επίσης, υποχρεωτικό, να κάνουμε ένα flashback, υποχρεωτικό είναι να κουβαλάς κάθε μέρα που ξεκινάς 3 λίτρα νερό πάνω σου. Το τσεκάρουν κάθε πρωί, σου πιέζουν την πλάτη, αν ο ασκός που κουβαλάς ο υδρόσακος είναι γεμάτος. Αν δεν είναι γεμάτος, σε βγάζουν δεξιά, υποχρεούσε να τον γεμίσεις επιτόπου και μετά σου δίνουν εκκίνηση. Θα το δούμε λίγο οπαδικά. Πάμε, γουστάρω. Να πάρω... Λοιπόν, οπαδικά, Honda ή Yamaha? Yamaha. Yamaha ή Beta? Χωμάτι να μιλάμε. Να είναι. Εσύ είσαι στο πεδίο χωμάτι, τι θα μου πεις τώρα? Για τους αγώνες που τρέχω εγώ θα έλεγα... Για το μυαλό σου και αυτό που σου αρέσει. Δεν με ενδιαφέρει το καλύτερο. Yamaha. Για αυτό που σου αρέσει. Yamaha, ωραία. Yamaha ή Husqvarna? Husqvarna. Ωραία. Ξεκάθαρα. Husqvarna ή Maiko? Maiko, 500, 700 αν θες. Δεν έχω οδηγήσει, δεν ξέρω. Αλλά θα μείνω στο Husqvarna μόνο και μόνο γιατί δεν έχω οδηγήσει. Husqvarna ή Can-Am ηλεκτρικό? Όχι. Μακριά από τα ηλεκτρικά. Δεν σ' αρέσει τα ηλεκτρικά? Όχι. Ωραία. Λοιπόν, μένουμε δηλαδή στη Husqvarna ναι. και μένουμε. Husqvarna ή KTM? Το ίδιο. Οπαδικά είμαστε. Οπαδικά είμαστε. Οπαδικά. Το θυμίζω, το είπα από την αρχή. KTM. KTM, ωραία. Ναι. KTM ή Suzuki? Οπαδικά. KTM. Ωραία. KTM ή BMW? Οπαδικά, KTM. Τι είναι τα Marathon Days? Είναι ουσιαστικά μέρες, αγωνιστικές μέρες που δεν επιστρέφεις στον ασφαλή σου χώρο που είναι το bivouac. Πού πας, σε παρατάνε ή τερματίζεις, αν θέλετε να το πούμε χαρτολογώντας, στη μέση του πουθενά. Και τι γίνεται, είδατε στο βίντεο στο προηγούμενο, σου δίνουν η διοργάνωση στη μέση του πουθενά μία σκηνή, ένα υπόστρωμα, έναν υπνόσακο και ένα στρατιωτικό φαγητό που πρέπει να το κυνηγήσει για να το φας και τελείωσε η υπόθεση. Οπότε τι γίνεται, ανεβάζουν τον πύχη της δυσκολίας ουσιαστικά για να προστατεύσουν τους αναβάτες. Γιατί τι γίνεται, όταν σου λέει ότι δεν θα έχεις service το βράδυ, δεν θα έχεις πρόσβαση σε ανταλλακτικά, σε εργαλεία κτλ. Ελπίζουν να κόψεις ρυθμό. Τι γίνεται βέβαια τα τελευταία χρόνια, οι εργοστασιακές ομάδες το κάνουν ολόκληρη στρατηγική και αντί να κόψουν να ανοίγουν ρυθμό. Γιατί όλοι κόβουνε, οπότε σου λέει ευκαιρία να δώσουμε, να κάνουμε μεγάλη διαφορά. Είναι ένα υπέροχο συναίσθημα γιατί πραγματικά είσαι σαν αντιπαραβολή. Είσαι στη μέση του πουθενά, δηλαδή φέτος ήμασταν το δεύτερο Marathon Day, ήταν γύρω-γύρω αμόλοφοι και εμείς ήμασταν σε ένα πλατό. Σαν ένα τηγάνι ήμασταν και γύρω-γύρω αμόλοφοι. Και δεν είχε πραγματικά τίποτα. Είχε σκηνές, γυμνούς άντρες, μία φωτιά στη μέση και ένα φορτηγό που κουβαλούσε τα πράγματα. Τίποτα άλλο.
Ούτε τηλέφωνο, ούτε επικοινωνία, ούτε τίποτα. Εντάξει, όσοι είχαν εργοστασιακές ομάδες, είχαν δορυφορικά, μιλάγανε, αλλά δεν είχε τίποτα, καμία επαφή. Οπότε τι έκανες? Έφτιαχνες εκεί το φαγητό σου, γιατί ήταν από τα IKEA, έπρεπε να το συνδέσεις, να το ζεστάνεις, να το κάνεις όλο, να το... Είχε πλάκα. Για να φας κάτι έπρεπε να περιμένεις μισή ώρα. Άνοιξε το κουτάκι, βάλ τον αντιδραστήρα, περίμενε να ζεστάνει, βάλ το μέσα να ζεσταθεί. Τέλος πάντων, δεν είχε μεγάλη διαφορά. Είτε κρύο το τρέχει, είτε ζεστό το ίδιο ήταν. Πάλι χάλια ήταν. Οπότε μετά δεν είχες κάτι άλλο να κάνεις. Οπότε εμένα ήταν η καλύτερη μου, γιατί ήταν οι μόνες μέρες που μπορούσα να κοιμηθώ 9 ώρες. Οπότε έφυγε στη σκηνή, ούτε φωτιές, ούτε ρομαντζάδα, μέσα ύπνο και την άλλη μέρα τέλεια. Απ' την άλλη, βέβαια, άμα είχες κάποια ζημιά στη μοτοσυκλέτα, όπως είχα εγώ στο πρώτο Marathon Day, δεν μπορείς να κοιμηθείς από το άγχος, γιατί δεν έχεις πρόσβαση ανταλλακτικά και λες ότι αύριο έχω άλλα 700 χιλιόμετρα να κάνω. Θα με βγάλει, θα τα αντέξω, θα έχω κάποια ζημιά, θα έχω κάτι. Οπότε αυτόματα μπαίνεις σε μια λογική, πολύ σκληρή λογική αυτοσυντήρησης. Του στείλω όπα, κόψε, να πάω από το Α στο Β, να τερματίσει η μέρα, να τελειώσει και αυτό, να φύγει, να κάνουμε τικ, να προχωρήσουμε παρακάτω. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον να μπορούσα να σας εξηγήσω την ψυχολογία, γιατί θες, είσαι φρέσκος, έχεις κοιμηθεί, ξέρω εγώ, είσαι ωραία, εντάξει, δεν έχεις φάει, έχεις υποσιτιστεί, αλλά έχεις κοιμηθεί πολύ, είσαι ζωντανός, αλλά απ' την άλλη λες, όπα, ήρεμα, να φτάσεις, γιατί η μοτοσυκλέτα είναι το πιο σημαντικό πράγμα. Τι άλλο, να έχω καλύψει αρκετά πράγματα στο κομμάτι του προλόγου. Λοιπόν, όσον αφορά τώρα την προετοιμασία για ένα τέτοιο αγώνα. Σίγουρα είμαι ο πιο ακατάλληλος άνθρωπος να σας πει την προετοιμασία για αυτόν τον αγώνα, γιατί δεν έχω την πολυτέλεια να κάνω προετοιμασία για αυτόν τον αγώνα. Δυστυχώς ή ευτυχώς, μάλλον ευτυχώς, δουλεύω πάρα πολύ. Είναι και η δουλειά μου που είμαι συνέχεια πάνω σε μια μοτοσυκλέτα, οπότε δεν μπορώ να είμαι το πρότυπο του αθλητή, όσο και να ντρέπομαι γι' αυτό. Δεν είμαι ο άνθρωπος που φεύγω, κάνω προετοιμασία 15 μέρες στην έρημο, τρέξιμο, ποδήλατα, διατροφές κτλ. Δεν γίνεται, είναι αδύνατο για μένα. Βέβαια, μπορώ να σας πω πάλι με βεβαιότητα ότι μπορεί να έχω τις περισσότερες οδηγικές ώρες ακόμα και από τους ανθρώπους που τρέχουν σχεδόν επαγγελματικά στην Ελλάδα, γιατί είμαι τις 4 από τις 7 μέρες της εβδομάδας πάνω σε μια μοτοσυκλέτα. Οπότε ουσιαστικά εμένα με πάει η χρήση της μοτοσυκλέτας, με βοηθάει να οδηγήσω πιο άνετα και όχι τόσο η φυσική προετοιμασία. Αλλά για να είμαι ακριβής, θέλει τρομακτική προετοιμασία. Είναι ένας αγώνας που θα σε φτάσει ανά πάσα ώρα και στιγμή στα όρια σου. Ανά πάσα ώρα και στιγμή θα νιώσεις ζαλάδα, διάρειες, θα νιώθεις από τη ζέστη, κόλλησα τώρα. Αφυδάτωση, ναι, αφυδάτωση. Πολλές χρονιές μπορεί να έχεις και θερμοπληξία. Άλλο ένα σημαντικό χαρακτηριστικό, όταν πάθεις οποιαδήποτε βλάβη ή οτιδήποτε δεν βγάζεις το κράνος, το έμαθα και αυτό με τον δύσκολο τρόπο. Οπότε όλα αυτά τα κομμάτια πρέπει να τα έχεις δουλέψει. Φέτος είχα τη χαρά και την τιμή βέβαια και είχα δουλέψει πολύ το μέσα μου. Τι εννοώ. Ένας από τους μεγάλους χορηγούς, και δεν το λέω για διαφήμιση, το λέω απλά για να ξέρουμε τι μας γίνεται, ήταν τα πολυιατρία Life Check. Οπότε φέτος ήταν από τις χρονιές, και ο κύριος Άρης, ήταν από τις χρονιές που ήξερα πολύ καλά τι γίνεται μέσα μου. Δηλαδή, δεν μπορώ να μπω και σε πολύ αναλυτικά κομμάτια, αλλά παίξαμε σε ένα φυσικό μπουστάρισμα με θαλάμους υπερβαρικούς, οξυγόνο, πάρα πολύ για τα κύτταρα, παίξαμε πολλές βιταμίνες, με ενυδάτωση, οπότε ήξερα ότι πάω κάτω να τρέξω ένα αγώνα και είμαι πολύ ξεκούραστος από μέσα. Έξω μπορεί να ήμουν ταλαιπωρημένος, αλλά ήμουν πολύ καλά μέσα και αυτό βγήκε κατά τη διάρκεια του αγώνα. Δεν είχα την ευκαιρία να είμαι ο σωστός αθλητής, ποδήλατα, αλλά ήμουν σωστός όσον αφορά την προετοιμασία μου, να είμαι εγώ καλά και να ρολάρει σωστά η κούραση. Οπότε ελπίζω αυτό φέτος να φάνηκε, γιατί το ευχαριστήθηκα πάρα πολύ. Πήγα πολύ φυλαγμένα. Είναι η πρώτη χρονιά που γυρνάει η μοτοσυκλέτα σε τέτοια κατάσταση, όσο καλή σχεδόν την πήγα. Γιατί τις προηγούμενες χρονιές είχαμε πάντα, δηλαδή ζάντες, κάποια χτυπήματα, κάποια πεσήματα κτλ. Φέτος, δόξα τω Θεώ, είχα ουσιαστικά ένα πέσιμο που ήταν ανώδυνο για μένα, λίγο επώδυνο για την τσέπη μου, αλλά αυτό είναι άλλο κομμάτι, γιατί πληγώθηκε λίγο αρίωνας.
και τα ανταλλακτικά στην έρημο δεν έρχονται τζάμπα, οπότε είχε λίγο ένα κόστος, αλλά και πάλι πέραν του κόστους, αν το βγάλουμε έξω, ήταν μια πάρα πολύ καθαρή χρονιά. Θα μπορούσες να έχεις πάει καλύτερα? Ναι, δεν έχει καμία σημασία, όμως δεν μου προσφέρει κάτι. Είσαι εκεί για να ευχαριστηθείς αυτό το πράγμα που είδατε και στο βίντεο. Αν μπεις σε μια διαδικασία του τρέχω και αγωνίζομαι, που αγωνίζεσαι έτσι κι αλλιώς, αλλά για τις επιδόσεις, τι θα αλλάξει? Θα αλλάξει το 50, θα γίνει 40, θα γίνει 30, θα γίνει 20 και... Είναι τόσο μικρή και πολύτιμη η χώρα μας που δεν έχουμε κάπου αλλού να πάει αυτό το κομμάτι. Οπότε τι κάνεις? Κοιτάς το κομμάτι της διασχέτασης και της ασφάλειας. Τόσο απλά. Στην παρούσα φάση θα ήθελα τη βοήθειά σας, γιατί φτάνω τώρα το ταβάνι μου, για να ξεκολλήσω και να αρχίσουμε να έχουμε ερωτήσεις, απορίες που μπορεί να έχετε στο κομμάτι του αγώνα, του τι συμβαίνει. Είναι μεγάλη μου χαρά για μένα να έχω ερωτήσεις για σας, γιατί θα μπορέσω να ρολάρω. Οπότε σας παρακαλώ, αν έχετε ερωτήσεις, είναι πολύ καλή ώρα να τις κάνετε. Και λέει κανένας δεν έχει καμία ερώτηση. Ναι, παρακαλώ. Πώς η πρώτη συμμετοχή, πώς ήρθε και λες θα πάω να παίξω Ντακάρ? Ωραία. Εγώ ξεκίνησα την καριέρα μου, οι απαντήσεις τις κάνω μεγάλες. Εγώ ξεκίνησα την καριέρα μου με μεγάλα on-off, δηλαδή με big adventure κτλ. Ξεκινήσαμε βόλτες, υπέροχα, η Ελλάδα φημίζεται και είχα έρθει και στην Κρήτη, έχει πολύ πλάκα, ήταν από τις πρώτες μου βόλτες. Και δώσε χιλιόμετρα, δώσε βόλτα κτλ. Δώσε ζημιές. Είχα φτάσει σε ένα σημείο, δούλευα για να πληρώνω τις ζημιές από το Big Adventure. Από τα μεγάλα, ένα 1100 λατρεμένο μηχανάκι. Κάποια στιγμή, το 2007, υπήρχε ένας αγώνας, ο οποίος ήταν η μνήμη ενός φίλου, που τελικά φίλος έγινε μετά χωρίς να τον ξέρω. Θεός χωρέσει τον, η οικογένειά του, όλο είναι μεγάλη ιστορία, αλλά έγινε προς τιμήν ένας αγώνας από ένα κύριο που συγχωρέθηκε λόγω της νόσου που ταλαιπωρεί όλο τον κόσμο και κάνανε μια διοργάνωση, το οποίο ήταν ανοιχτή για όλους, για να έρθουν να γνωρίσουν τους αγώνες πλοήγησης. Πήρα ένα δανεικό μηχανάκι από ένα φίλο μου που είχαμε μαζί, που κάναμε βόλτες με το off-road και πήγα να δω πώς είναι αυτός ο αγώνας. Αυτό ήταν το 2007. Μη σας τα πολυλογώ, καταστράφηκα εγκεφαλικά γιατί ήταν κάτι που μου άρεσε πάρα πολύ. Δηλαδή αυτό το πράγμα, το να πρέπει να βρεις το δρόμο σου, να κάνεις σαν το κυνήγι θησαυρού, να μην ξέρεις τι έρχεται, τι περιμένεις, να πρέπει να το ψάξεις, με ιντρίγκαρε πάρα πολύ. Οπότε από το 2007 που το ξεκίνησα, δηλαδή μάλλον 2007 το δοκίμασα, τελείωσε, μετά έψαχνα τρόπους να πάρω μηχανάκι. Το 2008 πήρα μηχανή και μετά ό,τι υπήρχε σε αγώνες, δούλευα 3 δουλειές για να πληρώνω το μηχανάκι. Είναι αυτό που λέει, αν στο παιδί σου βάλεις μηχανάκι δεν θα έχει λεφτά για ναρκωτικά. Εγώ δεν είχα λεφτά ούτε για ρούχα. Ήταν όλα λάστιχα, ανταλλακτικά, ήταν μόνο μηχανάκι. Οπότε λάτρευα αυτούς τους αγώνες και αγώνες πλοήγησης, για να έχετε εικόνα. Και συνέχιζε από τα μονοήμερα ή τις κυριακάτικοι βόλτες γίνανε τριήμερα, μετά γίνανε εξωτερικό, γίνανε πολυήμερα, γίνανε βαλκανική, γίνανε διεθνής. Και μετά από αυτό το κομμάτι είναι κυριολεκτό με την καλή έννοια, είναι σαν ναρκωτικό. Θες και λίγο παραπάνω, και λίγο παραπάνω, και λίγο παραπάνω. Και τι είναι, εβδομαδιαίος αγώνας, ναι, είναι 9 μέρες. Και καταλήγεις αυτό που δεν πάει άλλο, που είναι η κορυφή, και λες, όπ, Ντακάρ. Υπάρχει από την πρώτη στιγμή αφήσεις και αυτά, το βλέπεις, το λέω και να τριχιάζω, το βλέπεις, χαμός εκεί πέρα. Υπάρχει από την πρώτη στιγμή, αλλά λες δεν γίνεται. Και έρχεται σιγά σιγά το πλήρωμα του χρόνου και λες, ίσως μπορεί να γίνεται. Πας, τα βάζεις κάτω, λες δεν γίνεται με τίποτα. Παλεύεις μετά κάλλη, σιγά σιγά λες, θα μπορεί να γίνει. Και έρχεται κάποια στιγμή, ξέρεις, εκεί που οι πλανήτες ευθυγραμμίζονται και λες θα γίνει. Βέβαια δεν γίνεται ακριβώς όπως το θες, γιατί η πρώτη ευθυγράμμιση ήταν για έναν άλλο αγώνα, ήταν το παλιό Ντακάρ. Μαζί με 2 φίλους, το είχαμε κανονίσει κτλ. Και τελικά, ενώ είχαμε ευθυγραμμιστεί και λέγαμε, OK, πάμε να κάνουμε το παλιό Ντακάρ ρομαντικά, έτσι ωραία, Μαυριτανία, Σενεγάλη, Μαρόκο. Ο ένας πάει 58 παΐδια και ο άλλος βγαίνει εκτός λόγω δουλειάς. Και έχω μείνει μόνος μου εγώ. Και λέω: δεν γινόταν, δεν ήταν εφικτό. Και λέω: δεν πειράζει, πάμε. Και εκεί έκανα το βήμα, γι' αυτό σου λέω πολλές φορές δεν είναι. Έκανα το βήμα και λέω: τι κάνουμε, δεν θα πάω τώρα, θα υπομισθώ τα έξοδα αυτό για να μην έχω την προβολή που πρέπει. Οπότε λέω: μονόδρομος.
Πάμε, χρεώθηκα όχι μέχρι το λαιμό, στο -3 είχα πάει. Λέω πάμε Ντακάρ. Τάκ. Και εκεί πέταξε το βελάκι και πέτυχε κέντρο, ρε παιδί μου. Και έτσι πήγε. Σαν στόχος υπήρχε πολλά χρόνια πριν. Σαν στόχος υπήρχε από το 17. Να κάνω ένα πολύ μεγάλο αγώνα που είναι δύο σε αυτή τη στιγμή. Είναι το Ντακάρ και το Εκο Αφρικα. Αυτοί οι δύο είναι στο μέγιστο. Επιτεύχθηκε το 2022. Αλλά αυτό ήταν πρώτα με ένα σε εισαγωγικά κολάσιμο 2021, γιατί είχε απίστευτη ταλαιπωρία και απαιτήσεις να βρεις το budget, να τρέξεις ένα παγκόσμιο αγώνα στην Ανταλουσία, στην Ισπανία, μετά να μην σε κάνουν δεκτό να πρέπει να τρέξεις ένα αγώνα στο Μαρόκο και όλα αυτά ήταν σε φάση ότι ok, πρέπει να τρέξεις ένα αγώνα στο Μαρόκο. Τι κάνω τώρα, ναι, απολύσω ένα μηχανάκι. Πουλάς ένα μηχανάκι. Και πας εκεί πέρα. Δηλαδή ήταν όλο ένα roller coaster που απλά ήθελες να το κάνεις. Οπότε εκτός από την πενταετία καθυστέρηση, ήταν πάρα πολλές τριπλοποδιές και την προηγούμενη χρονιά να το κάνεις. Από τη στιγμή που το κάνεις, λες άξιζε κάθε ταλαιπωρία και κάθε sense, όχι τίποτα άλλο. Για το μοναδικό λόγο ότι καταλαβαίνεις ότι αν νομίζεις ότι έχεις ένα πάτωμα, δεν έχεις ιδέα πόσο κάτω είναι το πάτωμά σου. Δηλαδή, αν νομίζεις ότι έχεις κουραστεί στη ζωή σου, δεν έχεις ιδέα τι πάει να πει κούραση σε βάθος και πόσο αντέχεις. Ή αν νομίζεις ότι αντέχεις τον πόνο, δεν έχεις ποτέ κοντράρει το μυαλό σου μαζί με τον πόνο, να δεις ποιος νικάει. Έχει πολλά πράγματα τα οποία, αν σου πει κάποιος, ξέρεις κάτι, δώσε μου 1 εκατομμύριο και θα σε μάθω πώς μπορείς να ανταπεξέλθεις στον πόνο και να νικήσεις το μυαλό σου, δεν πρόκειται να το κάνεις. Γιατί δεν έχεις βρεθεί εκεί που πρέπει τη σωστή στιγμή. Και αυτό μου έδωσε το πρώτο και το δεύτερο Ντακάρ, ότι η ταλαιπωρία και οι κακουχίες και όλο το setup και τα εμπόδια και τριπλοποδιές ήταν τόσες πολλές, που το μόνο που έκανε με όπλησε με περισσότερη δύναμη να μπορώ να ανταπεξέλθω σε ό,τι άλλο έρχεται. Και αν νόμιζα ότι ξέρω ότι έχω πονέσει, δεν είχα πονέσει καθόλου, πίστεψέ με. Το κόντεψα να χάσω το δάχτυλό μου να ακροτηριαστεί, ξέρω ακριβώς πώς είναι ο πόνος και πώς μπορεί να τον κλειδώσεις και λες δεν με νοιάζει, συνεχίζω. Ξέρω ακριβώς πώς είναι να δουλεύεις 1,5 χρόνο και να λες πω ρε φίλε, δεν έχω ξοφλήσει ούτε το 1/3. Non-stop. Είναι πολλά τα πράγματα και τα πατώματα που σε πάει κάτω για να ξέρεις πώς μπορεί να ξανανεύεις. Οπότε όταν φτάσεις εκεί, δεν έχει κάτι άλλο να σε ενοχλήσει. Μπορείς να παίζεις σε αυτό το επίπεδο πολλές φορές και συνέχεια. Την πρώτη φορά που συναντηθήκαμε, που ήσουν εκπαιδευτής με τα BMW, θυμάσαι? Ναι. Ωραία. Σήκωσα το βίντεο και είπε ο κόσμος ότι εγώ είμαι ο Α φλόρος που σηκώνω αυτά τα πράγματα και εσύ είσαι ο Β φλόρος όπου εκπαιδεύεις τον κόσμο σε αυτά τα πράγματα. Λοιπόν, περιορέξεις κολεκτρότητα. Οπότε, για να μην ρωτάμε τώρα σε τι λύνει οι λάμπες κανονικές, πάμε ξέρω εγώ σε μια κανονική πορεία. Ναι, Λοιπόν, με συμπλέκτη ή χωρίς? Κοίτα, ήμουνα απίστευτα φαν του συμπλέκτη. Τα τελευταία 2 μηχανάκια μου, τα εκπαιδευτικά και τα μηχανάκια που κάνουμε τις ασκήσεις και τα σχολεία κτλ, είναι χωρίς συμπλέκτη. Είναι απολαυστικό, δεν στο κρύβω, είναι απολαυστικό και κοιτάω τη σφαίρα λίγο ξέρεις, του μαντίου και βλέπω ότι στην επόμενη πενταετία ο συμπλέκτης θα είναι επιλογή όπως είναι στα μάξια. Εντάξει, δεν έχουν πια οι μηχανές σε τη λύνη. Γιατί χρειάζεται καζανάκι, να βάλει στην πέτρα, να λιώνει, να πηγαίνει το αέριο. Δεν είναι κακό. Αλλά δεν είναι κακό. Κοίταξε να δεις, τα πράγματα εξελίσσονται για να διευκολύνεται ο αναβάτης. Ναι. Ότι ο αναβάτης αγαπάει το Α ή το Β παλαιότερο σύστημα δεν είναι κακό, αλλά πιστεύω ότι όλους αυτούς τους ήρωες που αποκαλούν φλόρο, ξέρω εγώ κλπ. Άμα τους βάλω να βάλουν μπροστά μια μπράφ του 1912, δεν νομίζω. Δεν θα το κάνουν. Όχι. Απλά το θέμα τι γίνεται, συγγνώμη σε διακόπτω. Το θέμα τι γίνεται είναι ότι μένουμε σε αυτό που ξέρουμε και δεν αφήνουμε το καινούριο να έρθει να μας αγκαλιάσει. Σίγουρα για διασκέδαση και οδήγηση πιο σπορ κτλ. Ο συμπλέκτης θα είναι πάντα συμπλέκτης. Αλλά έχει γίνει τόσο μεγάλη δουλειά από όλες τις μάρκες. Δεν είναι η BMW ανακάλυψε το Άγιο Δισκοπότηρο. Από όλες τις μάρκες έχει γίνει τόσο ωραία. Το είπα γενικά. Τόσο ωραία δουλειά στο πώς δουλεύουν τα αυτόματα κυβότια που είναι εντυπωσιακά πλέον. Δεν άρχισε και πολύ καλά με τα double clutch κλπ. Δηλαδή ήταν πείμα λίγο περίεργο αυτό. Μετά σιγά σιγά το πείμα μπήκε και έγινε λίγο ποιητικό. Δουλεύει όμως. Δουλεύει. Ωραία, δεν αμφιβάλλω.
Είχα την τύχη να βρεθώ στη σέλα αυτή της μοτοσυκλέτας, μια και την έφερα στο Garage Days 8 και όχι φυσικά να την τεστάρω ή να την πάω στο χώμα, αλλά να τη φέρω από το σημείο Α στο σημείο Β που γινόταν η εκδήλωση. Κατά αυτό το διάστημα, πραγματικά ενθουσιάστηκα πάρα πολύ με αυτή τη μοτοσυκλέτα, όπως ήταν λογικό, μια και είναι η κατηγορία μου σαν μοτοσυκλέτες αυτή και την αγαπάω ούτως ή άλλως πάρα πολύ. Θα σας πω το πρώτο πράγμα που με εντυπωσίασε, θα σας φανεί λίγο χαζό, αλλά είναι αυτά εδώ πέρα. Όταν είδα τη μηχανή οπτικά, κατάλαβα ότι προφανώς είναι εδώ για να κουμπάει η μπότα, να κουμπάει το πόδι του αναβάτη όταν είναι όρθιος, που φυσικά σε ένα τέτοιο αγώνα συνεχώς όρθιος είναι. Αλλά όταν σηκώθηκα πάνω και έκατσα για να δω πώς μπορώ να πέσω πάνω, που είμαι ένας μεγάλος άνθρωπος και βαρύς πια, είδα ότι ξεκουράζει φοβερά τον αναβάτη. Επίσης βοηθάει πάρα πολύ τον αναβάτη, γιατί άσχετα με την κουλτούρα που είχαν αυτές οι μοτοσυκλέτες όταν ήμουν εγώ νέος, με τα μεγάλα τεπόζιτα, εδώ η μοτοσυκλέτα είναι λεπτή και βαραίνει κάτω. Οπότε ο αναβάτης μπορεί να κινηθεί άνετα απάνω. Είναι δηλαδή μια μοτοσυκλέτα που βοηθάει πολύ παραπάνω τον αναβάτη, με μεγαλύτερο πατητήρα εδώ πέρα, βοηθάει τον αναβάτη η μοτοσυκλέτα. Από εκεί και πέρα ο αναβάτης έχει το γραφείο του, έχει δηλαδή τον χώρο για να μπει εδώ πέρα το road book, έχει τα οδόμετρα, τα χρονόμετρά του, οι διακόπτες είναι βαρέους τύπου, ξέρετε δεν έχει κλειδιά αυτή η μοτοσυκλέτα, έχει βαριές χούφτες, έχει το μεγάλο το φεριγκάκι και γενικότερα είναι μια μοτοσυκλέτα η οποία έχει κάποιο συγκεκριμένο εξοπλισμό, όπως τα τεπόζιτα, έτσι, την τεράστια ποδιά από κάτω, ώστε να μπορεί να ανταπεξέλθει στις δύσκολες συνθήκες. Είναι, όσο αφορά τις επιδόσεις της, έχει αυτό το παλαιικό που είχαμε όταν είχαμε τα μεγάλα, τα enduro, τα τετράχρονα, τα 5-10 και αυτά που κάναμε χραπ. Έχει αυτό το τράβηγμα, το χραπ, σαν να μην αλλάζει ταχύτητα καθόλου, δηλαδή σαν να αλλάζει τον γκάζι άνετα. Έχει δηλαδή μια άνεση, μια ροπή, πετάγεται πολύ γρήγορα σε πολλά χιλιόμετρα. Η σέλα φυσικά είναι βολική, αν και είναι σκληρή. Άμα θέλει να τη χρησιμοποιήσει, δηλαδή να βάζει ξεκουραστεί λίγο, τη χρησιμοποιεί. Εδώ βλέπω έχει βάλει και ένα αυτοκολλητάκι το οποίο το χρησιμοποιεί και σαν σημειωματάριο. Όλα αυτά χρειάζονται. Είναι μια πάρα πολύ ωραία μοτοσυκλέτα. Έχει σε κάποιες περιπτώσεις κάποιους κρυφούς χώρους από κάτω με γρήγορες βίδες, να μην χρειάζονται εργαλεία. Έχει το φεριγκάκι της, το οποίο εδώ βλέπω εξτρά του Βασίλη έχει κουκλάκι Πικατσού και Στρούμφ. Έτσι, χρειαζόμαστε και τα γούρια. Όταν τρέχει σε αγώνες μοτοσυκλέτας και τέτοια πράγματα, τα γούρια είναι καλά, πάντα βοηθάνε. Και γενικότερα αυτό που μου έκανε εντύπωση και δεν ξέρω γιατί, έχει μέσα στις ρόδες τον αριθμό της συμμετοχής. Δεν ξέρω για ποιο λόγο, θα ρωτήσουμε τον Βασίλη να μας πει για ποιο λόγο είναι αυτό. Η μοτοσυκλέτα έχει ψυγεία και νερού και λαδιού, τα οποία είναι υπερπροστατευμένα και θεωρώ ότι είναι μια μοτοσυκλέτα που είναι αρκετά σκληρή για να επιτρέψει στον αναβάτη της να κάνει αυτόν το δύσκολο αγώνα. Και ελπίζω φυσικά ο Βασίλης να συνεχίσει με αυτήν και με άλλες αργότερα μοτοσυκλέτες δυνατές, να είναι πάντα υγιής, να είναι πάντα γερός και να καταφέρει να τερματίζει αυτόν τον αγώνα. Η μπριζόλα χοιρινή ή μοσχαρίσια? Μοσχαρίσια. Όχι ρε φίλε, μοσχαρίσια. Άμα δεν έχει το λίπος απάνω. Το πανσετάκι πρέπει να είναι χοιρινό. Το πανσετάκι πρέπει να μην είναι πανσετάκι, πρέπει να είναι παϊδάκι. Όχι, πανσέτα. Μπριζόλα, μοσχαρίσια, η πανσέτα χοιρινή. Αδιαπραγμάτευτο. Και το παϊδάκι? Το παϊδάκι δεν με νοιάζει. Δεν είμαι τόσο. Δεν είμαι τόσο, αλήθεια. Και στα μαγειρευτά τώρα? Ναι. Στα μαγειρευτά, γιατί και αυτά έχουν ρε παιδί μου ζωή και βλέπω ότι από τις σχετικές αυτές τα έχουν πεταμένα έξω. Δηλαδή λες και δεν το τρώνε το κοκκινιστό, ας πούμε. Τρελαίνω. Λέμε τώρα έτσι. Δηλαδή και πάμε τώρα. Πιλάφι κριτικό ή χανιώτικο ή την άλλη την μπουρδα που βάζουν στο Ηράκλειο και κάνουν μακαρόνια με ζουμί από κατσίκα. Τα έχεις φάει αυτά? Όχι, αλλά το πιλάφι μου αρέσει πιο πολύ. Πιλάφι. Μου αρέσει πιο πολύ. Πιλάφι ή κοκκινιστό κόκορα? Με τηγανιτές πατάτες. Εντάξει, κοκκινιστό κόκορα με κλειστά τα μάτια. Με τηγανιτές πατάτες. Εννοείται. Ή και με μακαρόνια. Δεν γιατί το κάνεις και λίγο πιο fitness να το φας με βραστή πατάτες? Δεν πειράζει, ό,τι το κάνω. Ζουμοπίνι. Με μακαρόνια εκεί και τίγκα το τυρί. Να μην σπομιζήθρα από πάνω. Το στιφάδο το κοκκινίζουμε με το αίμα του ζωντανού ή με την ντομάτα? Τώρα, άμα είμαστε πόλεμο, με το αίμα, αλλά τώρα με την ντομάτα. Τώρα είμαστε γκουρμεριάδες. Όχι, γκουρμεριάδες με την ντομάτα. Στιφάδο που το πίνουμε στο χωριό απάνω. Έρχεται το κουνέλι και την τρώει πάνω από την κατσαρόλα. Ντομάτα. Με ντομάτα, λοιπόν. Έχουμε καταλάξει. Σημαντικό, εδώ είναι. Να το. Εδώ είναι το άγριο το ερώτημα. Το σουβλάκι με πίτα. Ναι. Με τζατζίκι ή γιαούρτι? Τζατζίκι και κέτσα και μουστάρδα.
και σαν μουστάρδα στο σουβλάκι. Έτσι, άμα το κάνεις σωστά. Όλα. Εντάξει. Οκ. Είμαι η Γεωργία. Είδατε τα αγόρια των κόκκινων φεγγαριών και τώρα ήρθε η ώρα να κλείσουμε. Και αυτό εδώ το μηχανάκι το 53, Dream, Dare, Live It, φανταστικό του Dakar, το Dakar το μότο. Με αυτό θα σας αφήσω κι εγώ. Ευχαριστούμε πολύ που μας είδατε. Δείτε και τα άλλα μας βίντεο στο ίντερνετ, στο Κόκκινα Φεγγάρια Motorcycle Rock Show στο YouTube.